Νάντι Σόντανα Πραναγιάμα. Νάντις μπορούμε να πούμε τα κανάλια που έχουμε στο σώμα μας και λέγεται έχουμε πάρα πολλά, 72.000. Τρία από αυτά είναι πολύ σημαντικά. Το κανάλι της σελήνης που λέγεται Ίντα από την αριστερή πλευρά μας, του ήλιου που λέγεται Πιγκάλα που είναι από τη δεξιά πλευρά και το καθένα είναι το Ίντα από το αριστερό λουθούνι, είσοδος, το Πιγκάλα από το δεξί και το κεντρικό κανάλι λέγεται Σουσούμνα. Ένα είδος καθαρισμού αυτών των καναλιών είναι η πρακτική συνάντη Σόντανα, που Σόντανα σημαίνει καθαρισμός. Εφόσον έχουμε ανοίξει το σώμα μας και έχουμε μια καλή λειτουργικότητα και μπορούμε να μείνουμε άνετα σε μια θέση, ιδανικά στη θέση του λωτού. Αλλιώς με σταυρωμένα πόδια, μισός λωτός, ένα μαξιλαράκι από πίσω, ακόμα και σε μια καρέκλα μπορούμε, εφόσον η πλάτη είναι ευθεία. Εφόσον και τα δύο λουθούνια είναι ανοιχτά, ξεκινάμε την πρακτική αυτή. Εισπνέοντας, πρώτα βάζουμε τα δύο δάκτυλα πίσω και με τον αντίχειρα και αυτό το δάκτυλο κλείνουμε τα δύο λουθούνια. Ανοίγουμε το δεξί, αναπνέουμε, ανοίγουμε το αριστερό, αναπνέουμε, κλείνουμε και τα δύο. Οπότε ξεκινάμε. Εισπνέουμε και από τα δύο λουθούνια μαζί. Κλείνουμε το δεξί, εκπνέουμε όλο τον αέρα έξω από το αριστερό. Τρεις φορές από το δεξί λουθούνι, εισπνοή, κράτημα, έκπνοη δεξί, δεύτερη εισπνοή, κράτημα, έκπνοη δεξί, τρίτη εισπνοή, κράτημα, έκπνοη δεξί. Για να αλλάξουμε, εισπνοή δεξί, κράτημα, έκπνοη αριστερό. Τρεις φορές από το αριστερό. Εισπνοή, έκπνοη, εισπνοή, κράτημα, έκπνοη. Τρίτη φορά εισπνοή, έκπνοη. Για να αλλάξουμε, εισπνοή αριστερό, έκπνοη δεξί. Και ελευθερώνουμε, αναπνέουμε και από τα δύο λουθούνια. Αυτό είναι η Νάντι Σόντανα από το ίδιο λουθούνι. Πολύ σημαντικό, για να ξεκινήσουμε πρέπει να εισπνέουμε και να εκπνέουμε τον ίδιο χρόνο, άρα μετράμε τον χρόνο, δηλαδή εισπνοή 1, 2, 3, 4 για παράδειγμα, έκπνοη 1, 2, 3, 4. Όταν αυτό είναι καλά, βάζουμε και το κράτημα. Ίση εισπνοή, ίσο κράτημα, ίση εκπνοή, κάνουμε ένα νου ισορροπημένο στο θέμα αναπνοής. Όταν έχουμε το κράτημα επίσης, μπορούμε να εξασκήσουμε και το μούλα μπάντα, το κλείδωμα στο περίνιο και το τσαλαντάρα μπάντα. Το τσαλαντάρα μπάντα που είναι το κλείδωμα στο λαιμό βασικά, είναι ωφέλιμο μετά από 10 δευτερόλεπτα και μετά. Έτσι αν το κράτημα μας είναι πολύ μικρό, απλά χαμηλώνουμε λίγο το σαγόνι και φυσικά και το διάνα μπάντα είναι μαζί με το μούλα μπάντα ενεργοποιημένο. Για το μέτρημα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον παλμό της καρδιάς, ένα μετρονόμο, μετρώντας στο σωστό ρυθμό και οποιοδήποτε τρόπο θα μας βοηθούσε. Όταν ξεκινάμε, ο λόγος που εισπνέουμε και από τα δύο λουθούνια και εκπνέουμε από τα
το αριστερό. Επειδή το αριστερό είναι το κανάλι της σελήνης, δηλαδή του νου, ουσιαστικά συμβολίζει ότι αδειάζουμε το νου μας τελείως και η πρώτη αναπνοή είναι από το δεξί ουδουνί. Πρώτη εισπνοή δηλαδή που λαμβάνουμε την πράνα, εκείνη η πράνα για αυτό που κάνουμε, είναι το κανάλι του ηλιού. Οπότε είναι, σε αυτή την παράδοση είναι αυτός ο λόγος. Όταν κάνουμε το ίδιο ρουθούνι, αυτό που κάναμε είναι ένας κύκλος, μπορούμε να το κάνουμε μερικούς κύκλους, π.χ. 10 κύκλοι είναι καλή δουλειά, 10 επαναλήψεις, όλο αυτό που κάναμε. Μετά πάμε στο εναλλασσόμενο ρουθούνι, το οποίο είναι σαν να εισπνέουμε και από τα δύο ρουθούνια, εκπνέουμε από το αριστερό, εισπνοή δεξί, κράτημα, μπάντας, κλειδώματα, εκπνοή αριστερό, εισπνοή αριστερό, κράτημα, κλειδώματα, εκπνοή δεξί. Άλλες δύο φορές, εισπνοή δεξί, κράτημα, εκπνοή αριστερό, εισπνοή αριστερό, κράτημα, εκπνοή δεξί, εισπνοή δεξί, κράτημα, εκπνοή αριστερό, εισπνοή αριστερό, κράτημα, εκπνοή δεξί. Ελευθερώνουμε και τα δύο ρουθούνια. Παίρνουμε μερικές αναπνοές ή αν χρειαστεί ακόμα και να ξεκουραστούμε π.χ. στη σαβάσανα και συνεχίζουμε. Αυτό που κάναμε ήταν ένας κύκλος, 3 φορές δηλαδή, 1 ως 10 κύκλους γίνεται καλή δουλειά. Τώρα για όσους μπορούν να μείνουν άνετα και να μην κουνηθούν σε μια στάση, μπορούν να το κάνουν μαζεμένα, δηλαδή να μετράνε με τα δάκτυλα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Όλα αυτά εδώ και να μην σταματάνε και να είναι συνεχόμενη πρακτική. Αν βέβαια κάποιοι αισθάνονται άβολα με το σώμα, είναι καλύτερα να το κάνουμε με τον τρόπο που κάναμε πριν. Ένας κύκλος, διάλειμμα, ένας κύκλος και πάλι λέγοντας. Για αρχή δουλεύουμε καλά, ίση εισπνοή, ίσο κράτημα, ίση εκπνοή. Όταν αυτό έτσι το επεδώσουμε και το κράτημά μας είναι σχετικά μεγάλο, αρχίζουμε να δουλεύουμε τη δεύτερη σχέση, δηλαδή εισπνοή 1, διπλάσιο κράτημα αναπνοής και εκπνοή 1. Αργότερα την επόμενη σχέση εισπνοή 1, διπλάσιο κράτημα αναπνοής, διπλάσιο κράτημα εκπνοής. Το επόμενο εισπνοή 1, τετραπλάσιο κράτημα αναπνοής, διπλάσιο κράτημα εκπνοής. Έτσι σιγά σιγά μεγαλώνει η πρακτική μας και φυσικά δεν πρέπει ποτέ να υπερβάλλουμε, δουλεύουμε στο 80% της δυνατότητάς μας και σταδιακά, π.χ. κάθε μήνα, ανεβάζουμε 1 δευτερόλεπτο την πρακτική. Καλή πρακτική.